Βίκο, αξίζει, δεν κοστίζει. Μίξερ με περιστρεφόμενο κάδο Alta 300W. Μοτέρ 300W. Χωρητικότητα κάδου 3,5 λίτρα. 5 ταχύτητες και τούρμπο για κάθε ανάγκη. Ανάδευση, χτύπημα, ζύμωμα. Σύστημα προστασίας από υπερθέρμανση. Ανοξίδωτοι αναδευτήρες υγρών και ζύμης. Εύκολη αλλαγή εξαρτημάτων. Ας φτιάξουμε μαρέγκα. Σπάζουμε τα αυγά. Βάζουμε μόνο το ασπράδι. Έχουμε να επιλέξουμε από τις 5 ταχύτητες και την ταχύτητα turbo. Βάζουμε την ταχύτητα turbo. Η μαρέγκα είναι έτοιμη. Ας φτιάξουμε κέικ. Προσθέτουμε πρώτα τα στερεά υλικά και μετά τα υγρά. Βάζουμε αλεύρι, ζάχαρη, κακάο, βανίλια, baking powder, λάδι και χυμό πορτοκάλι. Ζυμώνουμε. Η ζύμη μας είναι έτοιμη. Την τοποθετούμε στην φόρμα σιλικόνης για cake rose. Ψήνουμε το κέικ. Σε 45 λεπτά με 1 ώρα είναι έτοιμο. Υπάρχει και η δυνατότητα λειτουργίας αυτόνομα ως μίξερ χειρός. Μίξερ με περιστρεφόμενο κάδο Alta 300W. Όλες οι ηλεκτρικές συσκευές Βίκο με 2 χρόνια εγγύηση. Βίκο, αξίζει, δεν κοστίζει.